σημερινή εκδήλωση είναι ιδιαίτερα σημαντική για το Επιμελητήριο, καθώς σηματοδοτεί την έναρξη της επετειακής χρονιάς για τα 140 χρόνια του Επιμελητηρίου. Mais ce que je vois, puisque je rentre de Paris, de la conférence des ambassadeurs, c'est que la situation économique en Grèce est importante. Ce n'est pas un petit pays, la Grèce. Καλό βράδυ, καλή χρονιά. Et avec toutes mes équipes, merci encore. Ευχαριστούμε. Αξιότιμη κύριε Διοικητά, παρακαλώ για την επίσημη ομιλία της βραδιάς. Η στρατηγική σχέση Γαλλίας και Ελλάδας, βασισμένη στην αμοιβαία εμπιστοσύνη, το σεβασμό και τις κοινές αξίες και προτεραιότητες, αποτελεί πλέον πυλώνα σταθερότητας και μοχλό ανάπτυξης τόσο για τις δύο χώρες, όσο και για την ίδια την πορεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο μέλλον. Εύχομαι η ελληνογαλλική φιλία να συνεχίσει να ανθεί και να καρποφορεί επωφελία και των δύο λαών. Ευχαριστώ πολύ.